Βέβαια, βέβαια, τι κάνετε. Μια χαρά. Είχατε προπόνηση σήμερα, πήγατε, χαρά σε Ευαγγέλια σας. Ανοιχτή προπόνηση. Ανοιχτή προπόνηση, σας επισκέφθηκε, πώς το λένε, σας υποδέχτηκαν. Φαντάζομαι με μεγάλη χαρά. Με βάγια. Καταρχήν να πούμε ότι θυμάμαι πότε ήταν η τελευταία φορά που ήταν ανοιχτή προπόνηση. Ναι. Και ήμουν πάλι με εσάς. Ναι. Τότε ήμουν Θρακομακεδόνες βέβαια. Ναι. Είναι κυριολεκτικά αυτό που λέμε, ήμουν Ανιός και Γεράσα δηλαδή. Πενίσσε κάτι και για μας. Ορίστε. Όχι ρε, εμείς τότε είμαστε κάτι λοιπόν, για μας. Όχι, όχι. Θρακομακεδόνες. Δεν λες, είπε. Θρακομακεδόνες ανοιχτή προπόνηση. Ναι. Ναι, ναι. Πολλά γιατί και οι Θρακομακεδόνες γίνονται σαν κλειστές προπονήσεις. Τώρα. Όχι, πάλι. Δεν ήταν πάντοτε ανοιχτές. Όχι, όχι, επί Σάντος ήταν ανοιχτές. Ναι. Επί Φερέρ. Ναι, γιατί επί Μπάγεβιτς ανεβαίναν σε ένα σπίτι τέλος, που ήταν εκεί πέρα. Ναι, ναι, τέλος. Ναι, ναι. Μπάγεβιτς δεν υπήρχε ποτέ ανοιχτή προπόνηση. Α. Τέλος πάντων, πέρασε. Πώς ήταν η εμπειρία. Ανοιχτή για τους δημοσιογράφους. Καλό είναι αυτό και για τον κόσμο και αυτό ναι. Που είπε ο coach. Γιατί μιλώντας στους δημοσιογράφους στο τέλος προπόνησης, όχι σε επίπεδο δηλώσεων, συζήτησης. Ζητώντας ό,τι ο παιδιά έχουν να τους λύνει σχετικά είτε με τα αγωνιστικά που δουλεύει, είτε πότε βλέπουν κάτι και δεν καταλαβαίνουν. Ναι. Αυτό που έλεγε ο Αλμέιδα είναι ότι θέλω ο κόσμος να ενημερώνεται σωστά σε αυτό που πάνω στο οποίο δουλεύουμε και βλέπει την Κυριακή. Έχει πολύ μεγάλη σημασία για μένα, λέει, και θα ήθελα, αν μπορούμε και το βοηθήσουν, λέει, οι συνθήκες, να γίνεται και κάθε μέρα ανοιχτή. Εγώ δεν έχω κανένα πρόβλημα. Που σημαίνει ότι είναι και πάρα πολύ σωστός για μένα και επικοινωνιακός και κυρίως αυτό που είπε ακριβώς. Δηλαδή, βλέπω κάποια πράγματα στην Κυριακή. Και μερικές φορές ξέρεις, απορούμε γιατί γίνεται έτσι. Και γιατί μπορεί να μην ξέρουμε τη λεπτομέρεια που κάνει τη διαφορά στην προπόνηση, ότι το έχει δουλέψει ας πούμε μια εβδομάδα ολόκληρη και ήθελε να το δει και ξέρεις την πράξη. Πόσα διαρκεί η προπόνηση? Σήμερα ήταν 2 ώρες και κάτι. Από τι ώρα? 9 νομίζω. Ο Χριστή και Παναγία. Ζέστη πολύ, α. Ποια ζέστη, ρε. Πρέπει να ξυπνήσει από τις 7.30 ο άλλος. Ναι, πρέπει να πας. Είναι και σπάτα, δεν είναι εδώ. Τέλος πάντων, εντάξει, είναι τέτοιες θερμοκρασίες, δεν μπορεί να την κάνει αλλιώς η προπόνηση, παιδιά. Ναι, μόνο ναι. Μετά να πάει μετά τις 7 το απόγευμα, ας πούμε. Οπότε είναι σωστό το 9 για μένα. Πού αυτή σωστό είναι. Η τελευταία πάντα είναι στις 6 και μετά η τελευταία προπόνηση. Ξέρεις. Οι παλιοί λέγανε ότι γίνεσαι δημοσιογράφος για να μην ξυπνάς νωρίς. Ναι, παλιά. Ναι, παλιά, όχι σε εφημερίδες. Τώρα μην το κάνουμε και λύσα. Ναι. Τώρα άνοιξαν την προπόνηση. 20 χρόνια κλειστέ. Να αρχίσετε να πιέζετε. Κάποτε ήταν ο Λιμπερόπουλος, σύντομα θα σου το πω, με τον Βαζέχα και πιέζαν που διαφέρει πιο προπονητή. Ο ένας ήθελε να κάνει, όπως λέγανε οι ρεπόρτερ, το Μαρκαγιά ήταν που λέγανε ότι οι ρεπόρτερ του Παναθηναϊκού πίεζε ο Βαζέχα επειδή είναι μεγάλης ηλικίας και ξυπνάει νωρίς, να τις κάνει νωρίς. Και ο Λιμπερόπουλος ήταν πιο από τις ειδικές, θα γίνονται εξής απόγευμα γιατί ξενυχτά. Για την ακρίβεια, οι παντρεμένοι θέλουν να γίνονται πρωί και οι ανήπαντρε θέλουν απόγευμα. Στην ΑΕΚ πάντως με τον Σάντος είχε το πιο ωραίο γέλιο. Ναι. Που είχε πει ότι θα κάνουμε 8 ή 9 θα θυμάμαι την προπόνηση. Ναι. Και πήγαν εκεί κάποιοι παίχτες από ονόματα και του είπαν δεν γίνεται πολύ νωρίς. Έχει κίνηση στους δρόμους και θα έχουμε πρόβλημα και 8 με 9 ώρα δεν πούμε αυτά. Και τους είπε εντάξει θα την κάνουμε 7. Και συμφώνησαν όλοι κατευθείαν 8. Εντάξει που θα έχει γίνει και κότσι μια χαρά ώρα είναι. Έτσι απλά τους τόσβησε ο Σάντος, ήταν πολύ ευφύης άνθρωπος αυτά. Ναι. Και είχε πάρει χαμπάρι από νωρίς την νοοτροπία του Αρίνα ότι ήθελα να πει το φαραπέτου πρώτα, οπότε σου λέει όχι, δεν θα έχει τέτοιο έργο. Ναι. Να το κάνουμε μια ώρα πιο νωρίς, να έρχεται να ξυπνάτε έξι, να είναι άνετο. Εντάξει, συμφώνησα με τους Σάντος. Τέλος πάντων, ήταν μια επικοδομητική προπόνηση ό,τι αφορά τα μάτια μας, υπό την έννοια αυτό που είδαν όλοι είναι ότι ο coach δουλεύει. Καλά, εξακολουθεί να δουλεύει εννοείται ότι τριάδα στην άμυνα και έβαλε το μουκουτί στο αριστερό άκρο αυτή τη φορά, αντί του Χατζησαφή ούτως ή άλλως αποκτήθηκε και προορίζεται για βασικός ο διεθνής καμερινός άσος. Αυτό σημαίνει λογικά ότι αν συνεχιστεί και αύριο δηλαδή το έργο αυτό θα πάει βασικός με τον Μπάς και η τριάδα θα είναι Μουκουντή, Τζαβέλας και Βίντα. Και έπειτα θα δούμε αν θα ξεκινήσει αν θα έχουμε μια-δύο ακόμα αλλαγές με τον Μπάς. Είναι δεδομένο νομίζω για μένα ότι θα ξεκινήσει ο Κατσίνοβιτς. Που αυτό συνεπάγεται ότι αν πάει στο δεξιάκρο θα πάει στον πάγκο Άμραμπατ. Και έχει πολλές πιθανότητες να ξεκινήσει με 2 επιθετικούς αυτό το μάτς, όχι όπως με τον Βόλο δηλαδή. Και να μείνει εκτός ο Μάντελος και να ξεκινήσει ο Λιβάη Γκαρσία. Αυτές είναι οι πρώτες εκτιμήσεις. Ξαναλέω όμως είναι μια προπόνηση. Τετάρτη έχουμε άλλες 2 πολύ σημαντικές μπροστά μας. Πέμπτη και της Παρασκευής που ο coach πάντα δείχνει κάτι, κάνει στο τέλος της προπόνησης ένα δίτερμα. Μπορεί και σε αυτές δηλαδή να δούμε να προκρίνεται και η περίπτωση Ελίασον. Σήμερα έπαιξε δεξιά ο Ελίασον για παράδειγμα. Αρκετά σημαντικό χρονικό διάστημα στο δίτερμα.
και περιμένουμε να δούμε πώς θα καταλήξει η σκέψη του για το μάτς με τον Πάσο Coach, διότι θέλει να βγει μια αντίδραση πρώτη σημαντική για την ΑΕΚ μετά την ήττα με τον Βόλο και παράλληλα να προετοιμάσει να πάρει ψυχολογία λίγο μάτς, γιατί έρχεται και ντέρμπι, έτσι. Mm-hmm. Το πρώτο ντέρμπι για την ΑΕΚ, ξυλοφόρο και απέναντι σε ένα πολύ φορμαρισμένο Παναθηναϊκό. Ίσως και αυτή τη στιγμή την καλύτερη ομάδα στην Ελλάδα σε επίπεδο ψυχολογίας, ισορροπίας και αγωνιστικής. Και δεμένη ομάδα κυρίως. Ναι, πολλοί άλλοι μοιάζουν να ψάχνονται. Ναι, λογικό είναι μόνο. Έχει τον ίδιο προπονητή. Ναι, ίδιο προπονητή. Και πολύ λιγότερες αλλαγές σε ό,τι αφορά το ρόστερ. Δομικά εννοώ, έτσι, γιατί έχει την δεκάδα του, αλλά δεν άλλαξε την τακτική του προσέγγιση. Ο καθένας μπαίνει και κουμπώνει, να το πω έτσι. Τώρα, υπάρχει και αναζήτηση επιθετικού. Από χθες υπήρξαν και περιπτώσεις όπως του Κουμπάν της Τζένοα, που όντως άρεσε στην ΑΕΚ. Πρόταση που γράψαν οι Ιταλοί ότι απορρίφθηκε δεν έγινε υπό την έννοια ότι δεν προέκυψε ότι τον δίνει η Ιταλική ομάδα. Άρα δεν υπήρχε και λόγος να γίνει πρόταση, αυτό εννοώ. Μετά γράφτηκε και υπήρχε ένα τρελό σενάριο. Μπαλοτέλη. Τρελό γιατί. Εγώ δεν μου κάνει τίποτα αργότερα. Έλα. Όχι, λίγο απίθανο σενάριο. Μόνο γιατί σε μια ομάδα στην Ελβετία. Ναι, εντάξει, για το δηλαδή, στη Σιόν που εντάξει το budget της πρέπει να είναι μισό από τσάκι. Όχι, όχι η Σιόν ήταν ομάδα. Παλιά. Τώρα φέτος. Ναι, τώρα εντάξει, φέτος. Δεν νομίζω ότι έχει να κάνει με το budget. Ναι. Έχει να κάνει κυρίως τα χαρακτηριστικά ξανά. Ναι, ακριβώς τώρα με τα γραφεία αεροδρομίου. Όχι, αλλά θέλω να σου πω ότι δεν είναι απαγορευτικό να έρθει ο Μπαλοτέλη. Όχι, όχι, δεν είναι στη Σιόν που θα βοηθήσει. Εγώ αυτό είναι ένα σενάριο το οποίο αν υπήρχε όντως βάση θα ήταν πολύ πιο εύκολο γνωστό εδώ και καιρό. Ξέρεις κάτι, ημερο-τρίμερο. Η αλήθεια είναι ότι δεν είχε προκύψει ότι η ΑΕΚ έχει ξέρει κατά την περίπτωσή του και ξαναλέω ότι αν κρίνω από αυτά που θέλει ο coach, θα φανεί ότι θα αποκτηθεί στο τέλος βέβαια. Ένα άλλο είδους χαρακτηριστικό φορ θέλει. Ξαναλέω πιο fake νέα. Αν είναι λάθος σωστό θα κρυθεί στο αποτέλεσμα. Αλλά και ξαναλέω δεν ξέρω γιατί στο τέλος θα αποκτηθεί από την ΑΕΚ. Πρέπει να περιμένουμε να δούμε. Πάντως ακούω για τουλάχιστον τρεις παίκτες. Ότι μπορεί να αποκτηθούν ακόμα. Ναι, έτσι αυτό είναι, ναι, αυτή είναι η συμπληρωματική που λέμε. Με τον Ελίασον ναι. Με τον Ελίασον και τον Φορ τελειώνουν οι εντός εγκόλ βασικές προσθήκες. Δηλαδή, λέγαμε από την αρχή της μεταγραφικής περίοδου, τουλάχιστον αυτό έλεγε το δικό μου ρεπορτάζ, ότι εκτός από τα τρία χαφ που ήθελε, τα στόπερ, τα δύο στόπερ σίγουρα, και έναν ακραίο μεσοπιθετικό, ήθελε και ένα Φορ δεκάδας. Αν θα είναι τώρα βασικός, αν δεν θα μπορεί γιατί θα πηγαίνει τούμπανο ο Σέρχιο Αραούχο και δεν θα βγαίνει, είναι άλλο του Παπαευαγγέλου, έτσι. Αλλά και με τον Ελίασον και με τον επιθετικό θα συμπληρωθεί αυτό που λέγαμε οι 7 παίχτες που δεξιμπάκο όχι που είναι δεκάδας όχι δε, από τότε σας το λέω δεν ξέρω γιατί και το ξαναλέω αυτό είναι περίεργο αυτό είναι περίεργο εγώ θα ήθελα να πάρω γκάλο 3-5-2 το ξαναπεί γι' αυτό είχα πει και για τον Λεμπνταλουή ότι είναι εξαιρετική περίπτωση αν και εφόσον είναι όπως είναι στο Ολυμπιακό επαναλαμβάνω γιατί για αυτό που παίζει η ΑΕΚ. Γιατί η ΑΕΚ για μένα στο δεξιό άκρο δεν θα ήθελε έναν γκάλο να μπορεί να συνδυάσει το να παίξει στο 3-5-2 που τότε τη χρονιά εκείνη το είχε κάνει το δίδασκε ο άνθρωπος αλλά και στην τετράδα αν χρειαστεί όπως είχε ανταποκριθεί τότε ο Βραζιλιάνος. Ο coach θέλει έναν διαφορετικό είδου παίχτη, γι' αυτό και δεν παίρνει back. Θέλει έναν παίχτη ο οποίος θα είναι όπως είναι ο Ελίασον. Απ' τη μέση και μπροστά. Μπορεί να ανταποκριθεί τακτικά, αλλά από τη μέση και μπροστά. Γι' αυτό και και από μένα να δούμε το φορ. Μετά, όπως υποκάλυπτε και επειδή ακούγεται για τρεις μεταγραφές, μπορεί να αποκτηθούν για τρεις συμπληρωματικοί. Αυτό που λέω τώρα δηλαδή. Ένα δεξιμπακ ακόμα, γιατί υπάρχει μόνο Ρώτα, για παράδειγμα. Ένας αριστερά, αν και τυχόν τελειώσει το θέμα με τον Μοχαμαντή και δεν συνεχίσει την ΑΕ, γιατί είναι ακόμα ανοιχτό για μένα. Και από την πλευρά του και από την ομάδα. Όχι ότι έχει ενημερωθεί ο παίχτης, ούτε ότι έχει ζητήσει ο παίχτης από την ομάδα να φύγει. Απλά υπάρχει σκέψη υπό την έννοια ότι δεν επιλέγεται. Κατάλαβες τι εννοώ. Είναι μπροστά του Χατζησαφή, η ΑΕΚ παίζει συνήθως με τριάδα. Αριστερά δύσκολα αλλάζει ο Τζούμπερ. Και αν αλλάξει τώρα που ήρθε ο Ελίασον, θα πάει ο Ελίασον εκεί. Οπότε ξέρεις, δεν βλέπει την προοπτική του να παίξει ο Μοχαμαντή. Γι' αυτό το σκέφτεται. Και θα πρέπει να περιμένουμε γι' αυτό το λέω ότι μπορεί. Όντως έχει δίκιο ο Κάλπιτς αυτό που λέω ότι μπορεί να γίνει και δύο ακόμα συμπληρωματικές. Άντε να δούμε. Λοιπόν, να είσαι καλά. Αύριο, ναι.